Και συνεχίζω την περιήγηση στη νυχτερινή Ελαφώνησο. Κλειστή πιτσαρία, χθες τρώγαμε το γεφύρι, δεν έχω και φλάς τώρα να τα βλέπω. Εδώ πέρα στη σειρά ψαροταβέρνα Αρεφή Μεντή. Μην βρίσκω τίποτα. Κάτι σαν να ακούγεται από μακριά. Είναι ψαρωτικό, ένα άτομο είναι πάνω και κάθεται. Εδώ. Αυτή είναι η νυχτερινή ζωή. Ούτε ένα φως. Εδώ. Εδώ στενό, ούτε διαδείγμα φως. Περπατάμε μόνοι μας. Δεν υπάρχει κανένας άλλος στην Ελαφώνησο. 8 Αυγούστου, full season. Με και οι γάτες. Τίποτα, δεν υπάρχει φως, ούτε βίντεο μπορεί να τραβήξεις. Για κατάντια. Εδώ. Σαν να κάτι να γίνεται εδώ πέρα. Να. Εδώ. Εδώ κάτι, τα κορίτσια. Να. Εδώ. Φτάνουμε σιγά σιγά στο τρελό μπαράκι που γίνεται, πάει όλη η Ελαφώνησο εκεί πέρα. Έχει το hot spot του νησιού, το Ρεμέτζο. Τώρα δηλαδή θα δείτε σε λιγάκι το Ρεμέτζο, 1,5 ώρα, 1,5-2 παρατέρα, εντάξει, γιατί μην το επαναλαμβάνω, 2 παρατέρα, να πιούμε ένα ποτό. Φαγητό δεν βρήκαμε να φάμε, ούτε σουβλάκι. Εδώ τα μαγαζιά είναι φίσκα στον κόσμο, φίσκα, ένα άτομο κάθε εκεί πέρα. Εδώ είναι ο Αντώνης, φάγαμε προχθές, ο Αντώνης. Και τώρα ξεκινάμε, πάμε στο Ρεμέτζο που μας είπε η Ρωσίδα ότι είναι μέχρι τις 6 ώρα το πρωί αν θέλετε να πείτε τα ποτά σας. Εδώ κοιτάξτε κλειστά όλα. Και πάμε στο Ρεμέτζο. Μην ψαρώνεις από τη μουσική, από πάνω παίζει ένα έτσι μόνο που δεν είμαστε. Και το Ρεμέτζο είναι full, όπως βλέπεις full, ένα ζευγάρι εδώ full. Κοιτάξτε κόσμος παιδιά, δεν μπορούμε να περάσουμε από το ναι, συγγνώμη, ναι. Εδώ μαζεύουν για να φύγουν εδώ. Αυτό είναι. Μην ψαρώνεις, αυτό σας λέω μόνο μουσική έχει. Και εδώ πέρα να θα βρούμε να φάμε κάτι. Εδώ πέρα ο Σιανίδης τρώει με την ναδό του. Λοιπόν, εδώ κοιτάξτε να, εν τέλει ούτε εδώ μπορούμε να φάμε. Και πας και προλάβουμε να φάμε στο πίτα μπάρ. Δυστυχώς έχει και το πίτα μπάρ. Πίτα μπάρ κλειστό. Πίτα μπάρ κλειστό και αποχαιρετάμε.